Πες μας να το πες το... Θα πούμε τον Παράδεισο. Ωραία, πάμε. Όσοι ρωτούν είμαι καλά, εγώ λαλό τους είμαι, κι άμα φτάσω τα 100, ο τσά με κανούν. Μα αν είσαι έτσι σίγουρος πως θα τα καταφέρεις και να πας στα 100, πες μας πως το ξέρεις. Λαλό τους είμαι σίγουρος γιατί καταλαβαίνω, είμαι κάτω σε 7 ψυχος, τίποτε δεν παθαίνω. Βουράμε ο χάρος στα πίσω, μαζί του να με πάρει, μα βρίσκω τρόπο φεύγω του και δεν το παίρνει χαπάρι. Έφυγα του πολλές φορές και έχει με μυαλόν άχτη, μα ιόνι αντιστέκουμε, έχω και εγώ γυνάτη. Κάποτε να έρθει ξέρω το να με βρει σε έναν τόπο που να του φύγω θα μπορώ γιατί θα βρω τρόπο. Τότε να φέρει είπε μου μαζί του και λεψέδες, στα σέρκα μου στα πόδια μου να βάλει χειροπέδες. Κι αμέ να παραδοθώ, τίποτε μπορώ να κάνω, θα πάω στον Παράδεισο κι αμά βρω τον Αδάμο, να του πω απ' το θρόνο σου ρε φίλε μου κατέβα, πρέπει να είσαι παλαβό και έλασε σου Εύα. Ήταν ανάγκη κύριε να βάιτσι το μήλο, να κάνεις έτσι αμάρτημα, να μην τα λέθει μήλος. Ήρθα και τη διεύθυνση να την αναλάβω, γιατί εσένες σου περνάω πως σε καταλάβω. Άφηκες τα δά μέσα δά, ούλα και γεριμώσαν, κι άχρηστη και κακοποιήδα μέσα τρυπώσαν. Ήρθα, θα κάνω αλλαγές, ούλα να τα αλλάξω και ούλους τους άχρηστους έξω να τους πετάξω. Θα διώξω τον Παράδεισο ούλους τους ταϊφάες και τους χαραμοψούμιες και τους τεμπερχανάες. Θα βάλω εις τη θέση του τον κάθε κατεργάρι να τους διώ του σατανά έσω του να τους πάρει. Και τσάμε στην είσοδο θα αλλάξω και τον Πέτρο. Εγέρασε πάρα πολλά, έχασε ποιον το μέτρο. Δεν μπορώ να κάνει έλεγχο κι αφήνω ποιον τσανένει και ρέσω ποιον τσανένει και αφήνει κάθε άχρηστον κάθε κεντικελένη. Ένα το στείλω σπίτι του να κάτσει και να πνάσει, εδούλεψε χρόνια πολλά, πρέπει να ησυχάσει. Θα είμαι έτσι αυστηρός και σ' όποιον του αρέσει. Κανένας δίχως έλεγχο που τσάμε έθαρέσει. Θα κάνω τούντες αλλαγές έως σε 2 γύρους. Θα διώξω από τον Παράδεισο ακόμα και τους μαΐρους. Διότι δεν δουλεύκουσιν έτσι όπως τους ία. Ποτέ μου δεν οι βραφαΐνωσες βολσεπία. Τούτε δεν στέκουν στη δουλειά. Κι όλοι χορκοϊρίζουν κι όλουν κοδοτσάρτελα πόλβηψα στα ίζου. Θα φέρω εμπειρογνώμονες να κάνουν συμμελέτες, να κάνουν έβγες στα φαγιά ακόμα και μελέτες. Θα κάνω παιχνιδότοπους και πάρκα και πλατεία, θα γίνει ο Παράδεισος μοντέρνα πολιτεία και ούλες τούντες αλλαγές πόν να επιδιώξω, όποιος δεν συμμορφώνεται αμέσως θα τον διώξω. Θα κάνω τον Παράδεισο να λάμπει σαν φανάρι, να μην έχει μόνο το όνομα, μα να έχει και τη χάρη. Μπράβο.